καλημέρα, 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 καλησπέρα, καληνύχτα. Ο καθένας. Όποτε θέλει, ρε παιδί μου, βλέπει αυτό το βίντεο, τι να πω. Λοιπόν, ετοιμάζομαι, φεύγω για το Open. Σήμερα είμαι καλεσμένη στον Νίκο το Μουτσινά. Νομίζω ότι θα πέσει πολύ γέλιο. Το περιμένω πώς και πώς. Και θα σας δείξω έτσι λίγο backstage, λίγα πράγματα από την ετοιμασία. Γενικά θα σας πάρω μαζί μου. One love, y'all, cause we're together. United, baby. Under one roof, come on. In a house. A house inside. Για πες μας, πού είσαι? Εδώ, η 1:30 γίνεται. Είμαστε στο Open. Έχουμε κάνα 3 ώρακι, όχι 10. Έχουμε μια μισή ώρα περίπου για να βγούμε στην εκπομπή του Νίκου του Μουτσινά για την παρέα. Είμαστε πάρα πολύ ωραία παρέα. Κάπως έτσι θα περάσει αυτή η μέρα σήμερα, έτσι θα κλείσει όμορφα. Εδώ η Μανουέλα, ελπίζω να κάνει θαύματα. Κάνουμε θαυματάκι. Είναι η πρώτη φορά που συνεργαζόμαστε. Για να δούμε, για να δούμε. Ελπίζω να μην ήταν καμία ερώτηση παγίδα. Τόσο Μουτσινά, το φοβάμαι αυτό το Μουτσινά. Και νομίζω θα περάσουμε πάρα πολύ ωραία. Μ' αρέσει πάρα πολύ το χιούμορ του και γλυκά η τρέλα του. Ετοιμάζω Ταξίδι μόνο στο υπάρχει. εδώ το θεϊκό πρόσωπο, ετοιμάζω ένα τέλειο μακιγιάζ. Οπότε, πολύ ωραία. Λάμψη παντού. Πάμε να το αναδείξουμε το πρόσωπο. Θα δείτε μετά το αποτέλεσμα. Ξεκινάμε με μια βάση, πρώτα καθαρίζουμε, μετά ξεκινάμε μια βάση και μετά αρχίζουμε, όλα τα ξέρω, και μετά βάζουμε πινέλιες, μορφιά. Εσείς Mr. E, γιατί είστε εδώ σήμερα? Εγώ έχω έρθει εδώ πέρα, γιατί όπως έφυγε η Ελένα από το σπίτι, δεν πρόλαβα να φάει και ήρθα εδώ για να ψάξω να βρω που έχει αραβικές και τέτοια. Οπότε σε λίγο θα σας αφήσω εγώ γιατί θα πάω να ξεκινήσω την αποστολή. Γιατί άμα δεν φάει... Ναι βρά λέει, ναι βρά. Και εδώ πέρα βλέπουμε τον υπέροχο και χαμογελαστό κομμωτή. Ο Χριστός και η Παναγία, όχι ξανά. Ω, κάνει αλλαγή. Όχι, μαύρο θέλω, εγώ δεν θέλω. Έφερα εγώ 2 πράγματα. Ο Κωνσταντίνος Παπαδόπουλος, ο κομματής μου εδώ και 6 χρόνια. Αυτός έχει κάνει. Πέρασαν 6 χρόνια, Μια ήμουν και γέρασα. Σήμερα έχει άγριες διαθέσεις. Νομίζω ότι έχετε πρώτη φορά σε αυτά τα 6 χρόνια αυτές τις άγριες διαθέσεις. Ναι, και ντους όλο το βράδυ. Με επηρέασε και η Μανουέλα μου λέει είμαστε έτσι μεταμορφώσεως. Και εκτός από τις άγριες διαθέσεις έχει φέρει και 2 περούκες. Έχει κάνει εδώ πέρα, έχει ζωγραφίσει να μου. Πολύ ωραία. Και γρήγορη Μανουέλα. Δεν έκανες πολύ ωραία. Για πρώτη φορά δηλαδή που βλέπεις το πρόσωπό μου και. Αυτό σημαντικό. Γιατί ο χρόνος είναι χρήμα. Και τώρα θα πάμε για το περούκα, για το περούκα. Αχ, πρώτη φορά θα βάλω περούκα. Κάτσε να δούμε αν θα μ' αρέσει. Έχει κάτι κρεμμύδες, κάτι σταγόνες, κάτι περίεργα υγρά, βασάκια. Βάζει. Εγώ τέτοια δεν έχω. Μια σκιά, ένα eyeliner, κάνα concealer, make-up, κραγιόν, πολύ μπιμπι. Τι άλλο. Εγώ τα βασικά έχω εδώ. Ναι, δείξε εδώ. βασικά. Θες εδώ Δείξε βασικά. εδώ. Καμεραμάν, Το βασικό κύριε είναι. καμεραμάν. Κύριε καμεραμάν, εδώ. Αυτό νομίζω είναι το πιο βασικό που πρέπει να έχει. Το όμορφο πρόσωπο. Λοιπόν, θα σε κάνω μοντέλο μου. Ναι! Εμένα διάλεξε το, ακούσατε εσείς. We all love. We're round. We're skinny. We're big. We're small. But we have love in our heart. And we want you in. As long as you bring the love. Τι κάνουμε εδώ? Όχι, εδώ είναι έτοιμη. Μακιγιάζ, μαλλιά, ετοιμάζουμε εδώ πέρα. Τρίγες εδώ τρώω μέσα. Με την πίτα τρίγες. Ωραία, μεταμόρφωση. Φοβάμαι πάρα πολύ να μας γνωρίσω όμως την Ελλάδα. Για την Ελλάδα. Δώσει break. Δεν σου λέει ποια είναι αυτή, break. Θέλω να κατεβούμε, Α, ναι. Αχ, δεν μας το είπατε. Πόση ώρα βγαίνουμε?
Μπαίνεις μέσα και λέω ποια είναι αυτό που φέραν για έκπληξη. Παιδιά καινούριο μου. Για να κάνεις εμφάνιση. Αν το κάνω εδώ, που δεν είστε καλά, θα το κάνω. Είναι τέλειο, αλήθεια. Έχεις λυσάξει έτσι, μπορούμε να βγει κάτι μεταξύ μας. Θες να βρεθούμε οι δυο μας, ξυλό. Λοιπόν, το κορίτσι αυτό, εγώ το ξέρω από πολύ μικρό. Την ξέρω από τόση που ήταν η Ελενίτσα. Θα μας τα πει τώρα, δεν έχω πάθει σοκ εγώ με αυτό που βλέπω. Τα πάτε κι εσείς, άρα μιλάμε για ένα αστέρι. Είναι μοναδική, είναι υπέροχη, είναι ανατρεπτική, είναι η Ελένη Χατζίδου. Τίποτα, να εδώ με την κοπέλα, με το κορίτσι αυτό που ήρθε σήμερα, πραγματικά μια άλλη. Εγώ αν δεν σε χαιρετούσα δεν θα παρεξηγιώσω, τρελάθηκα. Θέλω να ετοιμάσετε ένα challenge θα κάνουμε τελικά, είπαμε στο κανάλι. Να το σκεφτούμε εμείς. Καλά, σίγουρα θα έχεις πιο καλή ιδέα. Όχι, δεν θα έχω καλές ιδέες εγώ σε αυτά. Τι άκρος δηλαδή να σκεφτούμε το κανάλι. Όχι, το σκεφτούμε και τα λοιπά και τις τρέλες αυτές. Όχι, θα βάλετε ένα stop στις σκέψεις και στη φαντασία σας. Να είναι κάτι έτσι ανθρώπινο, να το φέρω εις πέρας. Έχεις το γράψει επίτηδες για να μην Ναι. Δεν δεσμεύεται τώρα. Είναι αλήθεια, δεν πειράζει. Αλήθεια, αλλά καλό παιδί. Ωραία. Οπότε μπορείς, με την ησυχία σου κάνεις πάρα πολλά πράγματα, οπότε δεν... Προκαλέστε. Όταν το σκεφτείτε. My friend. Δώσαμε και τα χέρια. Και ναι, έφτασα σπίτι. Σήμερα ήταν κουραστική ημέρα αρκετά. Εκπομπή με τον Νίκο Μουτσινά. Είχαμε τα διάφορα ραντεβού για δουλειά. Ετοιμάζω καινούριο single. Αχ, θα σας αρέσει τόσο πολύ, είμαι σίγουρη. Θα σας θυμίσει κάτι από τα παλιά. Μόνο αυτό μπορώ να πω.